Εδώ το γήπεδο του Μαρμαρά. Να, το βλέπετε και όπως έρθετε και στο βίντεο μας. Θα κάνουμε μια γυρά, το δούμε καλύτερα. Όλο το γύρω για να το δούμε καλά. Να το αποδώσουμε. Αποδώσουμε. Όλοι κάτω εκεί πέρα βλέπετε και εσείς. Πάμε και από κοντά να το δούμε. Μόνο μένει ένα μπέρ και όμως βρέξει. Να το βλέπετε πάμε τώρα να βοηθήσει εδώ μέσα στο γήπεδο και μετά θα τελειώσει το βίντεο. Το γήπεδο μας το λέει Προποτζής. Από το 1959, πολλά χρόνια. Πάμε κάνει μια γύρα και μετά μας τελειώσει το βίντεο. Και δεν είναι αφήσεις. Εδώ παίζουν ποδοβόλεϊ. Με τα πόδια βόλεϊ, να εδώ. Το βλέπετε και μόνοι σας. Γεια σας. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.